Γιατί όταν το βλέπεις δεν κάνεις τίποτα. Μόλις θα πάρεις το πράγμα το 102. Από το νερό, ωραίο. Καλά ρε παιδιά, τόσο ωραίος εδώ. Δεν μπορεί να το συστάνετε. Εγώ κατούρισα λίγο, αλλά δεν πόσο να πιάσει. Είναι πολύ παγωμένο. Χάλας θερμοσύμφωνο. Γιώργο, πήγαινε κράτα το μία από δίπλα. Άντρη μου. Καλημέρα, Καλημέρα. καλημέρα. Καλημέρα στον άκο μου. Άκου κάνει ο Νάκη, το μαλάκα του Σταυρού. Όπο μαλάκα βαρέου τύπου. Θα το πάρει η κοπέλα που φοβάσαι με βρακείς. Α, κάτω και τι σε πειράζει, και σε ενοχλάει. Εγώ πότε σε είδα. Αυτό μαλάκα. Οι σπάνιες φορές που ξεοποιείς, αλλά είναι χρηστές. Το ίδιο με το δικό σου έχει. Ζηλιάρεις, μην πάρω κάτι. Να σου πω, θα τα δέσουμε. Ευλογμένο με, δεν είναι να πάρω. Α, και δεν αξιζώνει γεράσουμε. Μην με φρικάρεις προγιάτικο. Πήγε ΣΥΡΙΖΑ εκεί πέρα. Όχι, δεν έβλεπα. Πώς θα γίνει τώρα να μην γραφόρευε. Το πάρω εγώ. Το πάρω εγώ. Να βγάλω 5 χέρια στην εγώ. Όχι, όχι, εντάξει, άπλια έχει να το βολέψω. Να μου βγάλει μια φωτογραφία. Ωραία, πήγε μπροστά μία. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Κι άλλο μπροστά. Όλο όχι έτσι. Έτσι. Ωραία. Ωραία. Τελευταία. Πάλι μαλάκα. Όταν την έχεις χάσει. Θα πέσει πάνω μας, Χριστάκο. Όπα. Εντάξει. Ένα το έχεις ρε πούστη, καθρεφτίζομαι. Πιάστε εκεί λίγο, Αντώνη. Πιάστε εκεί. Άμα δώσουμε και τα δύο αυτά, θα δώσουμε και λίγο. Τίποτα. Και εγώ το κρέμα και το πήγαινα το πιω. Για τον κύριο να το πάτε γιατί θα βγάλει ένα διάρρη τριάρι εκεί.
Καλή. Όχι ρε, δεν το προλάβουμε, μαλάκα, 3 ώρα πρέπει. Τι ώρα το αφήνει. Που το ρίχνει, 5 ώρα το ρίχνει. Αλλά δεν είναι, δεν έχει τάση καθόλου. Καφέ να έχουμε κάποια καλή. Εγώ δεν θα φάω. Καφέ, άραγμα και γύρνα. Έχεις πάρει τα περάκια μαζί σου. Φάω 2 κόντες εκεί, τελειώσα. Τι άλλο να φάω. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει, έτσι. Τα έχουμε πει αυτά. Για πείτε ρε πόσο πάω πίσω. Καλά το πας. Μια χαρά είσαι, Γιώργη. Το φλασάκι το φερέ. Ναι. Το θες. Το γης μέσα. Εδώ, το άμαξε. Έχεις τα ηχεία. Έχει τα ηχεία. Βάλτε ρε φίλε μία μετά. Βάλει μια από τα φλασάκι. Βάλε μετά παίξε ό,τι έχει. Το βάλε. 10 γίγα είναι. Πού είσαι το 10 γίγα είναι. Θέλω να δείξω εδώ το φλασάκι. Εδώ. 10 γίγα. Έχει μέσα θόδι τα πάντα ούλα. Εγώ φανοσία το έχω περάσει. Θα πούμε πως θα μέσα λέει. Ναι, γιατί άμα είναι να πούνε ανοιχτό. Είναι και φεύγουν. Το λέω για να... Ναι, για να μας Να ανοίξει ο χώρος. Πάμε εμείς να προλάβουμε τα αυγά ρε. Πάμε να τα προλάβουμε. Πρώτη 10 που θα πάρει να βάλει μελέτα. Η επόμενη. Νίκο, κάτσε να σου κρατήσω. Ναι, γιατί και τους σκαλοπάτες εδώ, άρχισε είναι οριακά. Μητσό. Thank you Γιαννάκο. Α, το γύρι... Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα.
Έλα ρε καβιάρι. Τι έγινε, πού είσαι? Μόνο Γιαμάχα, Α, το πούστο. Άντε ρε καλά στα ρέματα. Μία καλημέρα ρε. Μόνο Γιαμάχα, Γιατί? Για τώρα. Τώρα τι έγινε εδώ αυτό το τρίτο και τι είναι. Πρώτο μιζάρισμα, πρώτο μιζάρισμα. Καλό ριζικό. Όχι, ίδια με το RXT, GTX, ίδια. Άντε ρε, καλέ κόντες. Άντε ρε, πάμε. Ακούς. Θέλει, ναι. Λίγο ακόμα. Λίγο, ένα κλικ. Καλά είσαι. Τώρα πάμε και ένα κλαμπ, Είναι πιο μακριά το δικό σου. Ναι. Το VX είναι το δικό σου. Ναι. Το 1800 είναι το... Εγώ με βλάβει. Αυτό και είναι. Τα βγάλαμε τα βγάλαμε. Ποια?